Σήμερα ήρθαμε στο σπίτι, στην Κρήτη, στο σπίτι του Βαγγέλη του Προκρούστη. Τον πετυχαίνουμε πριν πάει για κυνήγι. Θα δείτε ένα θέμα που δεν το έχουν ξαναδεί τα ελληνικά θέατα. Ελάτε μαζί. Από εδώ Βαγγέλης, ήρεμα να μην τον ταράξουμε. Πάλι, τι το κάνετε μόνο εδώ πέρα? Γεια σου Βαγγέλη. Γεια σου και εσένα μωρέ. Εσύ είσαι το κοπέλι από την Αθήνα που ήρθε. Ναι. Ελάτε μωρέ, κοπιάστε. Για πες μωρέ, τι τα θες? Πες μου Βαγγέλη, πες μου, πού πας τώρα, πού ήσουν έτοιμος να πας? Τώρα στο κυνήγι μωρέ. Έχει κάτι μπεκάτι σκοτώσει ο Μανολιός και πάω να τις κόψω. Κομματάκια. Κυνηγείς μπεκάτσες. Ναι. Στο τι είναι? Φασίς είναι ρε, τα ζωνιανιά. Το καλύτερο φασίς να πούμε. Εσύ τραβάς και με την κάμερα μωρέ, ρουφιάνε. Για πες μωρέ, τι τα θες? Ήθελες κάτι να με ρωτήσεις? Πού το βρήκατε αυτό? Πού το βρήκα μωρέ, στον κήπο ρε, κουζουλάθηκες να πούμε. Έχουμε το καλύτερο πράγμα εδώ μωρέ. Πώς δεν επιτρέπουν να έχει τέτοιο πράγμα? Απογορεύεται στην Ελλάδα. Στην Κρήτη όλα επιτρέπονται ρε. Ας έκαμε σου και σάνα και δάφτους να πούμε. Πού ήρθες μέσα στο σπίτι μου? Μέσα στο σπίτι μου ήρθες. Μέσα στο σπίτι μου. Έξω. Και αυτό ρε.